Πριν αρχίσει το βίντεο, δείτε τη χορηγάρα μας. Έχεις διάβασμα και δεν έχεις χρόνο για League of Legends, αλλά πρέπει οπωσδήποτε να ανέβεις Division για να λάβεις τα rewards. Λοιπόν, αυτό που έχεις να κάνεις είναι να επισκεφτείς το LoL EU Boosting. Θα αναλάβουν να παίξουν για εσάς για να ανεβείτε κατάταξη πολύ σύντομα. Οι τιμές είναι προσιτές και θα δείτε το account σας να εκτοξεύετε. Πείτε το τι είστε από μένα για να σας κάνει καλύτερη τιμή. Θα σας αφήσω link στην περιγραφή. Ο Μέγας Αλέξανδρος κατάφερε να νικήσει τους Πέρσες και να ενοποιήσει το χώρο που βλέπετε στην οθόνη σας. Κατάφερε να φτιάξει ένα κράτος που θα ένωνε Έλληνες, Βυθινούς, Λιδούς, Παφλαγώνες, Φρίγες, Κάρες, Κίλικες, Ισάβρους, Καπαδόκες κλπ. Σε ένα κράτος. Όμως αυτός ο μεγάλος ενοποιός πεθαίνει πρόωρα το 323 π.Χ. και γεννιέται πρόβλημα διαδοχής. Οι σημαντικότεροι αξιωματικοί ή και σωματοφύλακες του Αλεξάνδρου θα προσπαθήσουν να λύσουν το πρόβλημα της διαδοχής. Οι διάδοχοι, όπως ονομάστηκαν, δεν τα πήγαν και πολύ καλά μεταξύ τους και έχουμε τον πρώτο πόλεμο των διαδόχων το 323 με 321 π.Χ. Επίσης, ένας από αυτούς, ο Περδίκας, πεθαίνει το 321 π.Χ. 2 χρόνια μετά, ο Αντίγονος, που βρισκόταν στη Μικρά Ασία, αρχίζει να επεκτείνει την κυριαρχία του από τη Μικρά Ασία όλο και περισσότερο και έφτασε και στη Συρία και τη γύρω περιοχή. Στο μεταξύ, ο Σέλευκος είχε βολευτεί στη Βαβυλώνα, προς το παρόν. Στον ελλαδικό χώρο πεθαίνει ο Αντίπατρος και ανεβαίνει ο γιος του Κάσανδρο στην εξουσία. Την ίδια περίπου στιγμή οι διάδοχοι αποφάσισαν να πλακώσουν στο ξύλο τον Αντίγονο, ο οποίος είχε επεκταθεί υπερβολικά πολύ, και έτσι έχουμε ξανά πόλεμο μεταξύ των διαδόχων και τακτοποιούν τον Αντίγονο και τα σύνορα είναι κάπως έτσι. Και μετά τι? Τέλος? Φυσικά και όχι, εδώ είναι αρχαιότητα. 4 χρόνια μετά, ο γιος του Αντίγονου, ο Δημήτριος ο Πολιορκητής, αντιμετωπίζει τον Πτολεμαίο στη θάλασσα και έχουμε την περίφημη ναυμαχία στο Κίτιο. Ο Δημήτριος βγήκε νικητής και ο Πτολεμαίος έμεινε με 8 πλοία. Ο Αντίγονος χάρηκε καθώς ήταν πλέον ο πιο ισχυρός στρατηγός και αυτοανακηρύχθηκε βασιλιάς το 306 π.Χ. Οι υπόλοιποι δεν ανέχτηκαν το γεγονός ότι σφυτερίστηκε έτσι απλά το τίτλο του βασιλιά, και έτσι λοιπόν όλοι μαζί έκαναν το ίδιο. Σοβαρά. Ο Κάσανδρος ανακηρύχθηκε βασιλιάς της Μακεδονίας, ο Λυσίμαχος της Θράκης, ο Πτολεμαίος την βρήκε στην Αίγυπτο και την είδε Φαραώ, και ο Σέλευκος ανακηρύχθηκε βασιλιάς της Ανατολής. Γι' αυτό και το 306 ονομάστηκε έτος των βασιλέων. Από το έτος των βασιλέων μέχρι το 302 έχουμε ειρήνη. Όμως ο Αντίγονος αποκτά και πάλι δύναμη και έχουμε ένα συνασπισμό εναντίον του, και φυσικά έχουμε και τη μάχη της Ιψού το 301 π.Χ. Μπορεί να έχεις δει μάχες του Ελαλαμένη ή του Στάλιγκραντ σε ταινίες ή ντοκουμέντα, ποτέ όμως δεν θα δεις μια μάχη σαν αυτή της Ιψού. Γιατί? Γιατί είχε ελέφαντες. Και όχι μόνο είχε ελέφαντες, αλλά οι ελέφαντες πολέμησαν μεταξύ τους και αυτοί του Σέλευκου νίκησαν το Αντίγονο και ο γιος του Δημήτριος πήρε το υπηκό για να κυνηγήσει τους εχθρούς και άφησε τον πατέρα του ακάλυπτο, και έτσι ο Αντίγονος ηλικία 81 ετών σκοτώνεται στη μάχη. Τα εδάφη του Αντίγονου τα μοίρασαν ο Λυσίμαχος με τον Σέλευκο και οι Πτολεμαίοι πήραν την Κύπρο. Δεν τελειώνουμε όμως. Το 297 ο Κάσανδρος πεθαίνει και ο Δημήτριος καταλαμβάνει τον θρόνο της Μακεδονίας και έχουμε συνασπισμό Πύρος, Λυσίμαχος και Πτολεμαίος ενάντια στο Δημήτριο. Ο ηττημένος Δημήτριος καταφεύγει στο Σέλευκο και πεθαίνει εκεί το 283 π.Χ. Το ίδιο έτος πεθαίνει και ο Πτολεμαίος. Νομίζατε πως τώρα τελειώσαμε? Ο Σέλευκος αρχίζει να κατακτά πόλεις της Μικράς Ασίας που ανήκαν στο Λυσίμαχο. Ο Λυσίμαχος αποφασίζει να πάει με στρατό για να δει τι γίνεται και συναντήθηκαν το 281 π.Χ. στο Κουροπαίδιο και ο Λυσίμαχος ηττήθηκε και πέθανε σε ηλικία 80 ετών. Ο Σέλευκος πήρε πολλά εδάφη και τα όνειρά του για μονοκρατορία φάνηκαν να παίρνουν σάρκα και οστά. Όμως δεν πρόλαβε να χαρεί καθώς το 280 π.Χ. τον δολοφονεί ο Πτολεμαίος Κεραυνός. Ποιος είναι τώρα αυτός? Ο Πτολεμαίος Κεραυνός ήταν γιος του Πτολεμαίου και ονομάστηκε έτσι λόγω του εκρηκτικού του χαρακτήρα. Ο Πτολεμαίος τον είχε διώξει από την Αίγυπτο και τον έστειλε στο Λυσίμαχο. Ο Λυσίμαχος τον έδιωξε γιατί προσπαθούσε να τον πείσει να εκτελέσει το γιο του και τελικά πήγε στο Σέλευκο, τον οποίο και δολοφόνησε. Και μετά πήρε το θρόνο της Μακεδονίας. Τον θρόνο της Μακεδονίας τον έχασε από τους Γαλάτες που του επιτέθηκαν και τελικά αυτοί οι Γαλάτες τύθηκαν από τον Αντίγονο Γονατά το 277 π.Χ., ο οποίος πήρε το θρόνο της Μακεδονίας και εγκαθίδρυσε την δυναστεία των Αντιγονιδών που βασίλευσε μέχρι το 168 π.Χ. Έτσι, οι Σελευκίδες έμειναν στην Ανατολή και οι Πτολεμαίοι στην Αίγυπτο. Το τελευταίο προπύργιο του ελληνισμού θα είναι η Αίγυπτος, η οποία θα πέσει τελικά σε ρωμαϊκά χέρια το 30 π.Χ. Τα εδάφη των διαδόχων αποτέλεσαν ένα μέρος συνύπαρξης Ελλήνων και λαών της Ανατολής και η θρησκεία έπαιξε μεγάλο ρόλο φυσικά. Οι Έλληνες από την παλαιά Ελλάδα μετανάστευσαν στις περιοχές αυτές, όπου κατήχαν και τις καλύτερες θέσεις εργασίας και φυσικά μεταφέρθηκαν σε αυτές τις περιοχές και πολιτισμικά χαρακτηριστικά των Ελλήνων και πλέον κάποιος μπορούσε να βλέπει ένα γυμνάσιο ή ένα αρχαιοελληνικό θέατρο στην Ανατολή και άλλα πολλά. Αυτά λοιπόν για σήμερα. Είναι κάπως περίπλοκο το θέμα και σκέφτηκα να το απλουστεύσω λίγο μέσα αυτού του βίντεο. Προωθήστε το βίντεο και τα λέμε την επόμενη φορά.